Λιπστικά μου. Έλα. Διστάζεις, Νούλη, έλα. Νούλη, έλα. Πού πας, πού θα πάμε, θα πάμε. Ξύνεσαι από το πρωί. Τι κοιτάς? Ανόλυσε εκεί πέρα είναι ο Ευρέν. Ο Ευρέν εκεί πέρα είναι τα αυτιά του. Το σκηνάκι σου θέλεις? Ναι, το πιάσες. Όχι στα φυτά, Ευρέν. Ψάχνεις ζούνια. Το βγάζω βίντεο. Κοίτα και πάνω μας. Μούλη! Πάνω μας. Λούλη! Έλα!